Γεια σας φίλοι, είμαι ένας παγκοσμίου φήμης ομιλητής περισσότερο γνωστός ως το αγαπημένο παιδί του Θεού. Σήμερα θα μιλήσω για το κάπνισμα. Γιατί οι άνθρωποι καπνίζουν, τι τους κάνει να ξεκινήσουν το κάπνισμα, ποιες είναι οι λιγότερο γνωστές συνέπειες, πώς μπορούμε μαζί να βοηθήσουμε τον κόσμο με μια μικρή προσπάθεια που θα φέρει μια τεράστια αλλαγή. Θα μοιραστώ και εγώ το ταξίδι μου. Το πρώτο πράγμα που βοηθάει τους καπνιστές είναι να τους κατανοήσουν πλήρως, τι τους οδήγησε να το ξεκινήσουν, τους έκανε να συνεχίσουν και τους εθίστηκαν. Μόνο με την κατανόηση τους μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Είναι και αυτοί άνθρωποι, με εξαιρετικό ταλέντο και χρειάζονται μόνο λίγη υποστήριξη, με τον σωστό τρόπο. Οι άνθρωποι ξεκινούν ηθελημένα ή άθελα τους, την περιέργεια, το άγχος, το να μην είναι ο περίεργος, να πληγώνουν ή να ευχαριστούν σκόπιμα κάποιον, να προκαλούν ή να τολμούν, να επιδεικνύονται ή να δείχνουν ψύχρεμοι. Μόλις ξεκινήσουν, αισθάνονται καλά και οι περισσότεροι απολαμβάνουν να το κάνουν καθώς η νοικοτήνη απελευθερώνει ντοπαμίνη που φτάνει στον εγκέφαλο και σε κάνει να νιώθεις χαρούμενος, σε βοηθά να συγκεντρωθείς και σου δίνει περισσότερη ενέργεια. Η συχνότητα αυξάνεται με πολλούς λόγους, είτε είναι χαρούμενοι είτε λυπημένοι, πάρτι, συναντήσεις, περιστάσεις και ούτω καθεξής. Σιγά σιγά αρχίζουν να εθίζονται. Υπάρχει ορμή που αναπτύσσεται, ακραίες διαθέσεις, τσιγάρο μετά από κάθε γεύμα, μία φορά κάθε ώρα, 2 φορές την ημέρα και ούτω καθεξής. Κάθε καπνιστής ξέρει εκ των έσω ότι αυτό θα βλάψει, είτε πρόκειται για μία ρουφιξιά είτε για πακέτα την ημέρα, αλλά δεν μπορούν να το κόψουν ή απλά δεν θέλουν να το κόψουν. Μερικά γρήγορα στοιχεία, σε κάθε συσκευασία που τυπώνεται το κάπνισμα σκοτώνει, ξέρουμε ότι βλάπτει τους πνεύμονες, προκαλεί καρκίνο, αλλά η γενική στάση είναι δεν θα είμαι αυτός που θα πεθάνει, καθώς δεν παθαίνει κάθε καπνιστής καρκίνο, καρδιακή προσβολή, εγκεφαλικό επεισόδιο, αναπνευστικά προβλήματα, διαβήτης, οδοντικά προβλήματα, απώλεια όρασης, προβλήματα γονιμότητας, πρόωρη εμεινόπαυση ή κάποια σοβαρή ασθένεια. Νιώθουν ότι θα είμαι τυχερός αλλά κάνουν λάθος. Είναι καιρός να συνειδητοποιήσουμε ότι κάθε φορά που καπνίζουμε, επιβλαβείς χημικές ουσίες εισέρχονται στους πνεύμονες μας και εξαπλώνονται στο σώμα μας. Μπορούν να φτάσουν στον εγκέφαλό μας, στους πνεύμονες και σε άλλα όργανα του σώματος μέσα σε 10 δευτερόλεπτα από την πρώτη ρουφιξιά. Μπορούν να πάνε παντού όπου ρέει το αίμα μας, βλάπτοντας κάθε μέρος του σώματός μας. Τι παθαίνουν οι εθισμένοι καπνιστές όταν καπνίζουν, για μένα δεν ήταν τίποτα, δεν ήταν το ίδιο συναίσθημα όπως ήταν την πρώτη φορά, αλλά η παρόρμηση ήταν εκεί. Στην πραγματικότητα, έγινε απλώς ένας άλλος τρόπος να σκοτώνουμε το χρόνο, καπνίζουμε, παίρνουμε καλές ιδέες αλλά δεν μπορούμε να τις υλοποιήσουμε καθώς ο εγκέφαλος είναι ήδη πολύ κατεστραμμένος. Τώρα, θα μοιραστώ γρήγορα την ιστορία μου. Γεννήθηκε σε μια αξιοπρεπή οικογένεια μεσαίας τάξης, σπούδασε από ένα από τα κορυφαία σχολεία στην Ινδία. Συνήθιζα να μένω μακριά από τους καπνιστές κατά τη διάρκεια του κολεγίου μου. Μια μέρα, όταν ήμουν 19, σε μια βραδινή έξοδο στο σπίτι ενός φίλου, ήμασταν 5-6 σύντροφοι και μόλις δοκιμάσαμε τσιγάρο για πρώτη φορά. Έδινε μια διαφορετική αίσθηση ότι είμαι ψηλά και σιγά σιγά άρχισα να το κάνω συχνά. Σταδιακά έγινε συνήθεια. Άρχισα να καπνίζω κάθε 1 ή 2 ώρες κατά τη διάρκεια του γραφείου μου κάνοντας μικρά διαλύματα. Υπήρχαν στιγμές που ήμουν λυπημένος, χαρούμενος, έπινα, πάρτι, τα πάντα με το τσιγάρο στο χέρι και ήρθε η ώρα που ο αριθμός έφτασε στα 40 την ημέρα μέχρι τα 35 μου έχω δει ένα ιστορικό καπνιστών στην οικογένεια μου να υποφέρουν από καρδιακή προσβολή, εγκεφαλικό επεισόδιο, διαβήτη. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα περάσω το ίδιο σε γενιές. Έτσι αποφάσισα να κόψω το κάπνισμα. Ήταν πολύ δύσκολο ή θα έπρεπε να πω αδύνατον να κόψω το κάπνισμα, όπως συνήθιζαν να κακοποιούν το σώμα μου. Αλλά ξεπέρασα τον ή μπορείς και εσύ. Ο χρόνος και τα χρήματα που διατίθενται στο κάπνισμα μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να κάνετε καλό στον εαυτό σας ή στην κοινωνία. Κάθε δεκάρα που αποθηκεύετε είναι μια δεκάρα που κερδίζετε. Το κέρδος είναι εξαιρετικό, αλλά το να ξοδεύεις με σύνεση δεν έχει τίποτα. Ο χρόνος που σπαταλάτε σε κάθε τσιγάρο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να σκεφτείτε περισσότερο και να εκτελέσετε τη σκέψη σας. Όπως παίρνεις, έτσι θα θερήσεις. Κάνε το καλό, θα γίνεις ακόμα καλύτερος. Προσελκύστε θετική ενέργεια και θετικές δονήσεις. Ακόμα και αν είσαι εκατομμυριούχος, το κάπνισμα είναι εύκολα προσιτό, αλλά μειώνεις το μεγαλύτερο δώρο από τον Θεό, τη ζωή σου. Ακόμα και αν είσαι όλος, προσπαθήστε να ζήσετε αυτά τα επιπλέον λίγα λεπτά, λίγες ώρες, λίγες μέρες ή χρόνια λέγοντας όχι στον καπνό.
Πρώτα πώς να κόψεις το κάπνισμα, άκου το παιδί μέσα σου που ασφικτιά από τον καπνό, νιώστε το χαμόγελο σε κάθε άτομο που αγαπάς μόλις καταλάβει ότι κόψατε το κάπνισμα, εξοικονομήστε χρήματα, κάντε το σώμα και το μυαλό σας υγιές ξανά με το κόψιμο, σώστε τη ζωή σας, λυπηθείτε που ενοχλείτε τους μη καπνιστές που τους έκαναν να εισπνεύσουν τον καπνό σας, σώστε τον εαυτό σας, σώστε άλλους, φτιάξτε μια καλύτερη ζωή για τους αγαπημένους σας. Το κάπνισμα μπορεί να αντικατασταθεί από τσίχλες, τσάι, καφέ, σοκολάτες, χυμούς φρούτων λεμονιού, ομά φρούτα ή οτιδήποτε γνωρίζετε ότι είναι υγιεινό και δεν βλάπτει. Αφού τα παράτησα, συνειδητοποίησα, με τα χρόνια που ξόδεψα τα χρήματα, θα μπορούσα να είχα αγοράσει μια Rolls Royce Phantom. Όλοι πάνε μια μέρα, αλλά ό,τι έκαναν για τη βελτίωση των ανθρώπων μένει για πάντα, εργαστείτε για αυτόν τον σκοπό, πείτε όχι στο κάπνισμα και βοηθήστε τους ανθρώπους να ξεφύγουν από αυτό.